ενώ είπαμε στην συνέντευξη τύπου της περασμένης εβδομάδας ότι ετοιμαζόμασταν για ένα παιχνίδι πάρα πολύ σημαντικό όπως ήταν της Καβάλας και δείχναμε και προερχόμενος από μια νίκη μέσα στις Σέρες δείχναμε ότι είμαστε σε καλή κατάσταση και θα μπορούσαμε και θέλαμε το βαθμό ή τους βαθμούς. Δυστυχώς, με εξαίρεση τα πρώτα 30 λεπτά που ήμασταν συγκεντρωμένοι στο παιχνίδι και από πλευράς διάθεσης και από πλευράς συγκέντρωσης και από πλευράς ειδικής τακτικής, στο υπόλοιπο και ιδιαίτερα μετά τον γκολ, μετά το 60 δηλαδή το αντιπάλο, θα έλεγα ότι παρότι προσπαθήσαμε και με τις αλλαγές με Φορτούνη, Φραγκού και Αράς να ισοφαρίσουμε ή να ανατρέψουμε το σκορ, δυστυχώς δεν κάναμε τίποτα γι' αυτό και θα έλεγα ότι κάναμε τη χειρότερη εμφάνιση, τουλάχιστον έτσι την αντιλαμβάνομαι εγώ, από τη μέρα που ήρθα στην ομάδα. Και δεν δικαιολογεί σε κανένα βαθμό το στόχο που έχει η ομάδα και την υπέρβαση που πρέπει να κάνει για να τον πετύχει. Μας προβλημάτισε αυτή η εικόνα, όχι τόσο το αποτέλεσμα, αλλά η εικόνα της ομάδας μας προβλημάτισε πάρα πολύ. Συζητήσαμε με τους παίχτες και είπαμε κάποια πράγματα, όπως το ότι και καταλήξαμε το ότι η ομάδα θέλει περισσότερο πάθος, μεγαλύτερη πίστη και αυτό που πρέπει να βγάλει είναι ένα ποδοσφαιρικό τσαμπουκά από το μεγαλύτερο ποσοστό των παιχτών. Γιατί ο τσαμπουκάς είναι κάτι το οποίο ή το έχεις ή δεν το έχεις. Έχουμε ένα παιχνίδι του Σαββάτου χωρίς επιστροφή, έτσι το βλέπουμε όλοι, και ότι πρέπει να δείξουμε και να βγάλουμε τον καλύτερό μας εαυτό. Ο Βόλος είναι μια από τις καλύτερες ομάδες της κατηγορίας και το δείχνει και η βαθμολογική θέση που έχει και φυσικά το ότι είναι και στα ημιτελικά του κυπέλου. Έχει ένα πλούσιο από πλευράς βάθος και καλό ρόστερ. Έχει μια σταθερότητα και ποιότητα στο παιχνίδι τους. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε μια κατάθεση ψυχής για να μπορέσουμε να κερδίσουμε. Δεν έχει τελειώσει τίποτα, φυσικά, όταν η διαφορά είναι 3 βαθμοί, πρέπει να το παλέψεις, πρέπει μέχρι το τέλος να διεκδικήσεις αυτό που πρέπει. Αλλά φυσικά, με αυτά που ανάφερα πριν, ξέρουμε ότι έχουμε απογοητεύσει τον κόσμο μας, αλλά θα έλεγα ότι τη συμπαράσταση τη χρειαζόμαστε τώρα όσο τίποτα άλλο. Γυρίζουν από πλευράς τιμωριών ο Μπαστία και ο Ριμπάρη. Δηλώθηκε σε αυτό το παιχνίδι, έχει δηλωθεί σε αυτό το παιχνίδι ο Φιντανίδης. Και έχουμε τραυματίες τον Καρέρα, ο οποίος έχει μια διάταση στους προσαγωγούς. Και ο Ματούσιακ ένα μυϊκό σπασμό στο δικέφαλο. Αυτοί οι 2 τραυματισμοί είναι από την περασμένη εβδομάδα. Αυτά. Κατά πόσο μπορεί η ομάδα να πετύχει το στόχο. Και η εικόνα που έχει δείξει η ομάδα είναι ότι εκεί χαμογελάμε ένα παιχνίδι, λυπόμαστε το άλλο. Δηλαδή,
ενώ έχουμε κάτι καλό, δεν προσπαθούμε αυτό το καλό να το κρατήσουμε για να μπορέσουμε πάνω σε αυτό να κτίσουμε. Όταν όμως υπάρχουν παιχνίδια τα οποία είναι τέτοια που μπορεί η ομάδα να διεκδικήσει το στόχο, φυσικά και θα το κάνει και εύχομαι από εδώ και πέρα πραγματικά να κάνουμε μια κατάθεση ψυχής, όπως είπα, και να πετύχουμε το στόχο ο οποίος είναι εφικτός. Όταν ειδικά η βαθμολογική διαφορά είναι 3 πόντοι, που μέσα σε ένα παιχνίδι αυτά όλα μεταβάλλονται. Ενώ έχουμε πει ότι οι ομάδες που κινδυνεύουν κάθε Κυριακή, βλέπετε ότι υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις, σίγουρα η νίκη του Πανιωνίου αποκτά ένα πλεονέκτημα για την ομάδα τους, αλλά θα έλεγα ότι μέσα σε αυτή τη διαδικασία του υποβιβασμού μπαίνει πλέον γερά και ο Ατρόμητος. Άρα βλέπετε ότι τώρα αυτή τη στιγμή αυτόν που κοιτάμε είναι ο Ατρόμητος, αλλά χωρίς να σημαίνει ότι στα επόμενα παιχνίδια δεν μπορεί να υπάρχουν και εκπλήξεις και να μπουν ομάδες οι οποίες δεν περιμέναμε. Αυτό που προέχει όμως είναι η ομάδα μας. Είναι πάρα πολύ καλή, γιατί πραγματικά ο Βόλος είναι μια καλή ομάδα, όπως είπαμε. Θέλει πάρα πολύ σκέψη και στο πώς θα ξεκινήσει η ομάδα, αλλά και στο πώς, είτε αν έχεις ένα σκορ να το κρατήσεις, είτε δεν έχεις το σκορ για να πιέσεις, θέλει πάρα πολύ σκέψη το πώς θα μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Θεωρώ ότι έχουμε τις μέρες για να το σκεφτούμε και να μπορέσουμε να το εκτελέσουμε και όλα να πάνε καλά. Κύριε Δημητσάκη, τι είπατε που βεβαιάστε με τους ποδοσφαιριστές σας για την εικόνα που παρουσίασατε? Μια απορία. Τους είπατε και συζητήσατε και τι είπανε κύριε Βασμητώση, ότι σχετικά με το γεγονός ότι είναι καλύτερα να παίρνεις κίτρινη κάρτα, ιδιαίτερα στη σημερινή συγκυρία που βρίσκεται η ομάδα. Για σκληρό παιχνίδι, παρά για διαμαρτυρία. Έτσι. Δηλαδή είναι καλύτερα τον όρκο που δίνεις πριν την έναρξη του παιχνιδιού, θα τα δώσουμε όλα, να τον υλοποιείς μέσα στο παιχνίδι και να φτάνεις στο 85 και να μην έχεις άλλες δυνάμεις πια. Να σου έχει βγει ψυχή. Γιατί αλλιώς. Όλα αυτά που λέτε πολύ σωστά υποθήκανε. Το ότι και η Καβάλα φυσικά είχε ένα στόχο πάρα πολύ υψηλό για το μπάτζετ αυτής της ομάδος, αλλά εγώ είδα ότι η Καβάλα άνοιξε και δύο κεφάλια δικά μας. Ενώ εμείς αντίθετα, οι κάρτες όλες που δεχτήκαμε ήταν από διαμαρτυρία. Αυτά όλα μας προβληματίζουν και φυσικά τα παιδιά το έχουν καταλάβει, το είδανε, το αναγνωρίσανε. Και θέλω να πιστεύω ότι φυσικά αυτά δεν γίνονται στα λόγια, δεν λέγονται στα λόγια, αλλά γίνονται σε πράξεις. Εύχομαι από το Σάββατο να και άλλη εικόνα να έχουμε, αλλά πραγματικά να πιάσουμε και το ρεζουμέ της υπόθεσης. Το πώς πρέπει η ομάδα από εδώ και πέρα να ανταπεξέλθει σε αυτά τα παιχνίδια. Για να μπορέσουμε να πετύχουμε την παραμονή στην κατηγορία. Νομίζω ότι οι ποδοσφαιριστές ή τουλάχιστον ένα μεγάλο κομμάτι των ποδοσφαιριστών είναι δέκτες που μπορούν και να καταλάβουν και να αντιλαμβάνονται την κατάσταση, αλλά και να είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να δεχτούν το μοιραίο. Και επειδή έχουμε παιχνίδια, σίγουρα τα παιχνίδια μειώνονται κάθε εβδομάδα, αλλά υπάρχουν ακόμα παιχνίδια που μπορούμε να κάνουμε την ανατροπή και επιβάλλεται να κάνουμε την ανατροπή, γιατί θεωρώ ότι κανένας δεν αξίζει να υποστεί και να χρεωθεί έναν υποβιβασμό. Κανένας. Αρκεί όμως να το δείξουμε.
και να το δείξουμε στον αγωνιστικό χώρο και όχι μόνο με λόγια. Είχα ξαναρωτήσει κάτι όταν είχε στο τοέφικο, αν σκέφτεσαι να αλλάξει το πλάνο της ομάδας, όχι σε πρόσωπα, σε τακτική. Δεν είναι εύκολο να αλλάξεις αυτή τη στιγμή όταν η ομάδα έχει ένα χρόνο μπει σε μια διαδικασία συγκεκριμένης τακτικής. Δεν είναι εύκολο να το αλλάξεις. Κατά τη διάρκεια του μάτς μπορείς να το κάνεις, αλλά να σου πω για κάτι. Είδα ότι όσες φορές προσπαθήσαμε να αλλάξουμε το τακτικό μας κομμάτι, περισσότερο κακό κάναμε παρά καλό. Και κάνω αναφορά ότι μετά τον γκολ της Καβάλας ήδη είχε μπει ο Φορτούνης, μπήκε ο Φραγκού, κάποια στιγμή παίζαμε Παπάζο από Φραγκού δύο επιθετικοί, συν τον Αράς που μπήκε στο τέλος, αλλά δεν έπαιζε ο Αράς, ήταν ο αντίστοιχος παίκτης εκεί πέρα. Είχαμε παίκτες οι οποίοι ήταν και ένας σχηματισμός άκρος επιθετικός. Δεν πατήσαμε περιοχή. Όχι η φάση να κάνουμε, περιοχή δεν πατήσαμε. Όλα αυτά είναι σχετικά. Η τακτική έχει να κάνει άμεση σχέση με το πώς είναι η ομάδα. Με πώς είναι τα χαρακτηριστικά των παιχτών και με πώς η ομάδα έχει μάθει μέχρι σε αυτή τη στιγμή να δουλεύει. Θεωρώ ότι δεν είναι το πρόβλημα η τακτική της ομάδας. Δεν είναι το πρόβλημα η τακτική. Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να βάλουμε μεγαλύτερη διάθεση και πίστη για αυτό το οποίο θέλουμε. Το Ματούσια για αυτό είναι εντάξει. Ο Ματούσια κανάφερα πριν ότι από την περασμένη εβδομάδα ενώ ήταν στην αποστολή για την Καβάλα, παραμονές πριν φύγουμε για την Καβάλα, στην προθέρμανση ένιωσε μια ενόχληση στο δικέφαλο και γι' αυτόν τον λόγο αποκλείστηκε. Εχθές έκανε και το πόρισμα είναι ότι είχε ένα μυϊκό σπασμό στο δικέφαλο, εχθές έκανε μαγνητική, όντως υπάρχει μια υποψία τραυματισμού εκεί που δεν μπορεί αυτή τη βδομάδα όταν δεν κάνεις προπόνηση το Σάββατο να παίξει. Δηλαδή θα αποκλείσουμε παιδιά τα οποία είναι γερά για να μπουν, παιδιά τα οποία έχουν ένα πρόβλημα ή δεν έχουν κάνει το πρόγραμμα της προετοιμασίας για αυτό το παιχνίδι. Φυσιολογικό αυτό, όλη η συγκέντρωση μιας ομάδας με τόσο υψηλό στόχο που είναι αυτή τη στιγμή στα ημιτελικά του κυπέλλου και όντως ο τελικός τους μπορεί να τους εξασφαλίσει κάτι, σίγουρα μπορεί να δίνουν μεγαλύτερη προσοχή εκεί παρά στο πρωτάθλημα, αλλά επειδή και στο πρωτάθλημα είναι στις θέσεις που οδηγούν στα play-off και επειδή αυτή η ομάδα σαν πρώτη χρονιά στην κατηγορία γυαλίζει το μάτι τους και είναι φυσιολογικό, αλλά και βάσει το ότι υπάρχει ένα βάθος, θεωρώ ότι δεν θα το κάνουμε αυτό. Και εγώ έτσι βλέπω το, θέλω να προετοιμάσω την ομάδα, μην περάσει από κανέναν ότι ναι, θα έρθει εδώ ο Βόλος και επειδή παίζει την Τετάρτη επαναληπτικό, ότι μπορεί να είναι το μυαλό τους και όχι, εδώ θα είναι το μυαλό τους και θα θέλουν να κερδίσουν το μάτς για να κρατηθούν στις υψηλές θέσεις του βαθμολογικού πίνακα. Και έτσι πρέπει να το δούμε το παιχνίδι και έτσι θα είναι. Είπα ότι τον κόσμο τον έχουμε απογοητεύσει, το ξέρουμε, αλλά χρειαζόμαστε τόσο τίποτα άλλο τη συμπαράστασή τους τώρα. Γιατί πραγματικά ο στόχος της ομάδος και η πορεία της ομάδος είναι ένας κοινός στόχος για όλη την πόλη, για όλο τον ομό. Όποια πικρία και αν έχουμε, αυτό που αγαπάμε είναι την ομάδα μας. Και πρέπει να το δείξουμε. Να έρθουμε την Κυριακή και από το πρώτο λεπτό μέχρι το 90 να σταθούμε δίπλα στους ποδοσφαιριστές. Μετά το 90, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Μέχρι το 90 όμως, να σφυρίξει ο διαιτητής τη λήξη του παιχνιδιού, πρέπει ο κόσμος που αγαπάει την ομάδα να είναι πραγματικά δίπλα στην ομάδα, γιατί τώρα όσο τίποτα άλλο τους έχουμε ανάγκη και φυσικά δεν έχουμε παράπονα από τον κόσμο, προς Θεό.
γραμμή κρούσης της ομάδας δεν έχει αποδείξει τον τίτλο γραμμή κρούσης. Δεν βάζει γκολ. Έχετε σκεφτεί μήπως να δώσετε ευκαιρία σε κάποιον άλλον με την αρχή, το ξεκίνημα του παιχνιδιού, στη φανέλα με το νούμερο 9 που λέμε. Γιατί δεν έχει πάρει ο Παπάς, όπου τώρα έχει παίξει μερικά παιχνίδια. Και δεν έχει πάρει πέντε φάσεις απάνω το παιδί μου να κάνει γκολ. Σκέφτεστε να κάνετε κάτι διαφορετικό, να γυρίσετε σε άλλες πιο δοκιμασμένες λύσεις. Όπως. Τι να πω, ξέρω εγώ, εσείς ξέρετε καλύτερα, δεν είμαι τεχνικός, αλλά μεταφέρω ένα προβληματισμό που υπάρχει έξω. Βεβαίως, τι προβληματισμό. Αυτός ο προβληματισμός είναι από την πρώτη μέρα που έχω έρθει εδώ. Και αυτό λέμε συνέχεια. Κάθε φορά συνέντευξη τύπου, αυτό δεν συζητάμε. Σίγουρα, σκεφτόμαστε πολλά πράγματα και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που βλέπουμε είναι μέσα από τις προπονήσεις και να ξέρετε ότι κανένας προπονητής δεν είναι τρελός ώστε να μην βάζει έναν παίχτη ο οποίος βλέπει ανάλογα το πρόβλημα που έχεις μια ικανότητα εκεί. Το ότι υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί υπάρχει, είναι δεδομένο και προσπαθούμε μέσα από τις προπονήσεις όσο μπορούμε να το βελτιώσουμε. Βεβαίως υπάρχει αυτό στο μυαλό, όχι μόνο σε μία θέση, σε πολλές θέσεις. Ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά.